όλες οι παίκτες μου, assist και τα λοιπά. Έλα τώρα να συζητήσω λίγο στο ποδοσφαιράκι για να έρθουμε στα ίσα μας. μου έκανα πάρα εκδίκηση. Κάμπου μάμα λέγεται αυτή η παρτίδα. Ποιο έχεις κόκκινα εσύ βέβαια. Καμπλέ, καμπλέ. Εγώ μπλε, εγώ εθνική, εσύ. Όχι, όχι, όχι. Μην το κάνεις επίτηδες, μ' αφήνεις. Ένα. Όποιος το βάλει. Ναι, όποιος το βάλει. Και για πες, εκτός από το αγαπημένο σου φαγητό, το αγαπημένο σου γλυκό, ποιο είναι? Γλυκό είναι το τυραμισού. Το τυραμισού, Ναι. Το τυραμισού. Άντε, ας είναι. Να φτάσει από το μουζακίτι τουλάχιστον. Ωραία, μάθαμε. Εύχομαι να είναι πολύ πιο εύκολο η νίκη της Εθνικής με τη Σκωτία. Και εγώ.